Τα μαγαζιά ήταν ανοιχτά και σήμερα για τα τελευταία ψώνια των καταναλωτών. Ωστόσο, χρυσές δουλειές φαίνεται ότι κάνουν για άλλη μία φορά οι καφετέριες. Μία ανάσα πριν την ανάσταση και οι παλμοί στην αγορά της Καβάλας ανεβαίνουν. Πολλοί είναι αυτοί που προχωρούν στα ψώνια της τελευταίας στιγμής, ενώ υπάρχουν και οι άλλοι που απλώς εκμεταλλεύονται τον καλό καιρό για να κάνουν μία βόλτα. Βέβαια, οι καταστηματάρχες δηλώνουν απεσιόδοξοι σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Δεν ήταν η αναμενόμενη που θα έπρεπε να είναι. Ο κόσμος δεν βγήκε στην αγορά όσο θα έπρεπε. Ίσως σήμερα και αύριο, τελευταίες μέρες, ευελπιστούμε μήπως γίνει κάποια κίνηση περισσότερη. Πού θεωρείτε ότι οφείλεται όλο αυτό? Είναι νωρίς το Πάσχα φέτος, νομίζω. Ήταν στο τέλος των εκπτώσεων, οπότε ίσως φοράει τα χειμερινά, να το πούμε. Έχει μεγάλη ποικιλία, οι τιμές είναι πολύ χαμηλές. Περιμένουμε τις μαμάδες, τις γιαγιάδες, την ονά, τον νονό, να πάρει το ρουχάκι, το δωράκι και φυσικά και λαμπαδίτσες που δίνουμε και δώρο, για να μπορέσουμε να περάσουμε έτσι τις Άγιες Μέρες όπως μπορούμε, όσο καλύτερα μπορούμε. Να κάνουμε μια συνολική εκτίμηση των πραγμάτων. Πώς είδατε την κίνηση φέτος σε σχέση με άλλες χρονιές και κυρίως ποιο ήταν το ποσό που διέθετε ο κάθε νονός για το βαφτιστικό του? Έχουν περάσει εκείνες οι εποχές που μπαίναμε μέσα και διαλέγαμε χωρίς να μετράμε. Πια μπαίνουν και θέλουν κάτι συγκεκριμένο και όσο πιο κάτω γίνεται και πολύ μαζεμένα, πολύ μαζεμένα. Θέλεις να κάνεις κάτι καλό, αλλά το πορτοφόλι είναι δυστυχώς άδειο. Ο κόσμος είναι πολύ μαζεμένος. Ψάχνουν φτηνή λαμπάδα, γιατί εντάξει, τα οικονομικά είναι δύσκολα. Έχουμε λαμπάδες από 1 ευρώ. Μέχρι 5, 6 και 7 ακόμα οι πολύ καλές. Πόρτε είναι Μεγάλη Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο. 3 μέρες. Δεν ξέρω αν υπάρχει διαφορά, δεν το έχω συγκρίνει καθόλου. Δεν ξέρω. Απλά τη δουλειά που είχαμε και πέρυσι, την ίδια δουλειά έχουμε και φέτος. Δεν μπορώ να κάνω σύγκριση. Υπήρχε πάλι το μεγάλο πολυκατάστημα. Ναι, κάνουν. Έστω και για 0,5 ευρώ και για 1 ευρώ κάνουν. Συνήθως πόσα χρήματα διαθέτουν για να αγοράσουν μια λαμπάδα, δηλαδή τι μέση τιμή? Γύρω στα 5 ευρώ. Κλασικά, γύρω στα 5 ευρώ, εδώ και χρόνια. Στο κέντρο της Καβάλας η κίνηση από ντόπιους αλλά και επισκέπτες ήταν αυξημένη, ενώ για να βρει κανείς ελεύθερο τραπέζι σε καφετέρια πρέπει να κάνει τάμα. Κυριακή του Πάσχα και τη Δευτέρα τα καταστήματα θα μείνουν κλειστά, ενώ από την Τρίτη 10 Απριλίου επιστρέφει το κανονικό ωράριο. Να είναι όλοι καλά, ευτυχισμένοι και ό,τι ποθούν. Καλό Πάσχα! Καλή Ανάσταση σε όλους. Εύχομαι να είναι η καλύτερη Ανάσταση που κάνανε ποτέ. Να είστε καλά!